Γεια σας παιδιά και σήμερα παίζουμε Level Devil. Ναι, εντάξει, όσοι έχετε δει αυτό το short μου που είχα ανεβάσει ότι ξαναεπιστρέφω στο YouTube, καλά, άσχετο ότι είναι Κυριακή και το ανέβασα την Παρασκευή αυτό. Οπότε το Σάββατο δεν έκανα βίντεο γιατί είχα είχα μια δουλειά. Ναι. Οκ. Και ναι, αυτό έκανα κιόλας. Όχι. Το άλλο short θα το κάνω σε άλλο βίντεο. Οπότε να ξέρετε ότι αυτό το βίντεο που βλέπετε τώρα δεν είναι, δηλαδή το βίντεο το ανεβάζω την Κυριακή, δεν είναι τη Δευτέρα ή κάτι. Και ναι, έχω παίξει λίγο στο Level Devil και πάμε να ξαναδείξω από το πρώτο level. Οκ, αυτά τα ξέρω. Ναι, τα ξέρω σίγουρα. Σίγουρα μωρέ τώρα. Δηλαδή, ναι, οκ. Ναι, αυτό σιγά μου, να, πανεύκολο ήταν και δεν μπορούσα να το περάσω. Αλλά ναι. Εντάξει, όχι, ναι, το πρόλαβα. Οκ, και να, ναι, εκεί ήταν πάλι καλά. Και στο level 2. Ναι, και παρόλα αυτά δεν έχω να πω κάτι άλλο για τα βίντεο μου και για πόσο καιρό έλειπα. Εντάξει μωρέ, όσο ότι άσχετα με το ότι έλειπα έναν μήνα, 2 εβδομάδες, δεν ξέρω πόσο, και μετά από τόσο καιρό κάνω ένα short, αλλά μετά αυτό το short σε μία μέρα δεν έχει πάρει ούτε ένα view, σκέψου, και πας να ανεβάσεις καινούριο βίντεο, αμέσως βλέπεις ότι έχει πάρει 100 κάτι views ρε μπρο. Δηλαδή να μην σε εκνευρίζει αυτό το level, γιατί είναι ωραία. Ναι. Καλά, αυτό είναι αυτό που χάνω συνέχεια, είναι ένα φίλτρο που σε κάνει να εκνευρίζεις, που χάνεις όλη την ώρα. Όχι ότι είμαι άχρηστος και χάνω, αλλά καθόλου κάτι τέτοιο. Είναι φίλτρο, έχω βάλει φίλτρο και ναι, ωραία. Και τώρα νικάει ο χαρακτήρας. Ναι, να ξέρετε ότι παρόλα αυτά, ναι, ξαναγύρισα. Ας πούμε, κάνεις ένα βίντεο και λες συνέχεια για το short που ανέβασες πριν 2 μέρες, 1 μέρα. Δεν το πιστεύω. Όσοι έρχονται πάλι αυτά. Ναι, το πέρασε. Εντάξει, πανεύκολο ήταν. Πρέπει. Καλά, όσοι. Όσοι. Καλά, κάνω skip level. Δεν μπορώ άλλος. Και ούτε skip level μπορώ να κάνω. Τι? Όχι. Ωραία. Θα περιμένω εδώ και... Ωραία, δεν πέθανα, έτσι. Όχι, γιατί? Αυτό δεν πρόκειται να το περάσω. Οπότε, αυτό που είναι να κάνω... Η λαμουρή. Ωραία, θα πάω εδώ και μόλις έρθει, δεν το πρόλαβα. Ωραία, όχι. Γιατί για λίγο θα μπαίνα. Έλα. Πού είσαι? Να, ήρθε.
Ναι. Τώρα. Όχι! Ξαναγύρισε πίσω. Level 3. Οκ. Εντάξει, το level... Όχι. Ναι. Άσχετα με το ότι ακούγονται λεωφορεία και καμπάνι... μπερδεύτηκα. Έλα. Το πέρασα. Ναι. Όχι. Αυτό δεν θυμόμουν να κάνω. Τι έκανε. Οκ, τώρα θυμήθηκα. Ναι, πανεύκολο. Όχι. Μόλις... Ωραία. Ναι. Και εδώ και... Ναι. Το πέρασα. Ναι, τώρα αυτό είναι λίγο δύσκολο. Όχι. Τι! Γιατί! Πόση ώρα! Ωραία. Δεν πρέπει να νευριάσω, το λέει και το παιχνίδι. Όχι. Να ξέρετε, αυτή τη στιγμή τα πάντα είναι φίλτρα. Σας κοροϊδεύουνε και ο τέτοιος... δεν φταίω εγώ. Να ξέρω. Έλα μωρέ. Ναι. Το... Γιατί ήμουν... Ωραία, εντάξει. Θα περιμένω. Ναι, έλα. Ναι. Νίκησα. Ωραία. Αυτό δεν θυμάμαι καν τι... αυτό κάνει. Τη ζωή σου κόλαση. Έλα. Ναι. Οκ. Εδώ. Ναι. Οκ. Πάμε στο level 4. Ναι. Coins. Ναι. Τι είναι αυτό. Παίρνεις coins. Κάτσε να πάρω και αυτό. Τι είναι αυτό. Ωραία, εδώ στο τελευταίο. Πρέπει να πηδήξεις. Δεν πήρα το τελευταίο coin. Όχι, ναι. Πάλι καλά, δεν έχασα. Και είμαι καλός, να ξέρετε, σε αυτό το game. Απλά... δεν πρέπει να πάρεις αυτό το coin. Εντάξει, πες το έτσι, μωρέ. Δηλαδή, σκέψου κάποιος να περνούσε και να το έπαιρνε αυτό το... Εν τω μεταξύ τώρα, ο χαρακτήρας όταν πέφτει είναι σαν να πετάει και πετάω. Πρέπει να πηδήξεις πάνω από τα coins. Αυγά. Δεν πήδηξα καν. Γιατί? Ωραία. Απλώς προχώρα. Όχι, μην προχωρήσεις. Εδώ. Στο coin. Γιατί? Στο coin. Γιατί είναι έτσι πάντα? Ναι, όχι. Ωραία. Σε αυτό το level θα μείνω για 70 χρόνια. Δεν με νοιάζει. Κουνήθηκε. Πρέπει να κάνω διπλό jump. Ναι. Πάλι καλά. Δεν έμεινα 50 χρόνια στο να κάνω ένα level. Δεν πρέπει να αγγίξω τα coin. Ρε, κουνιούνται. Τα coins κουνιούνται. Κάτσε. Ναι, κουνιούνται. Τρέχα. Όχι, δεν το ξέρω ότι βγαίνουν και αποτύχω. Ωραία. Μόλις το περάσω, τότε είμαι έτοιμος. Γιατί κουνιούνται? Όχι, δεν είμαι έτοιμος. Ναι, το πέρασα με την πρώτη, σίγουρα. Level 5. Ωραία. Τι είναι αυτό, μπροστά δεν πήγα. Είναι το πιο τρόλ που υπάρχει. Τι?
Τώρα... Και αυτό είναι τρόλ. Αλλά... Γιατί! Ναι. Πώς πείθατα! Τι! Περίμενε. Γιατί! Δεν με πάει πίσω! Ρε φίλε, αυτά είναι trolls εδώ πέρα. Δηλαδή, για να... Ναι. Το πέρασα. Πάλι καλά που... Πάλι αυτό... Εντάξει. Εύκολο ήτανε. Τώρα ευτυχώς είναι τι έγινε μόλις. Πηδάω και... Ωραία. Όχι. Ξέρω πότε να πηδήξω. Εδώ. Ναι. Πέθανα, δεν το πιστεύω. Ναι. Εδώ. Γιατί! Είναι το πιο εκνευριστικό πράγμα να είσαι στο διάστημα και να γίνεται αυτό. Να έχει αγκάθια πάνω. Ωραία. Ναι! Το πέρασα. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο. Το σταματάω γιατί είναι το πιο εκνευριστικό πράγμα που θα υπάρχει. Like, εγγραφή, comment και θα κάνω part 2 άμα αυτό το βίντεο πάρει 10 likes, γιατί δεν πρόκειται να πάρει. Βοήθεια, δεν θέλω να κάνω edit. Αυτός είναι ένας παλιός μου φίλος. Έλα εδώ Μαρή τώρα. Αντίο. Έλα εδώ Μαρή. Έλα εδώ. Αντίο, γεια σας. Ό,τι είπα, εντάξει.